Για την ομάδα σου, την Ομόνοια, και για το σημερινό παιχνίδι ένα σχόλιο απλό και για το Μιλτιάδη. Βλέπω τον κύριο Μακαφίνη απέναντι που μας περιμένει. Πολλά ερωτήματα, Πολλά. Μαζί. Τις ευχές θα τις αφήσουμε για το τέλος. Πάντα έτσι κάνουμε. Τώρα για την ομάδα μου, εντάξει, ήταν ένα παιχνίδι το οποίο απλά έπρεπε να γίνει. Νομίζω ότι ήταν πιο πολύ για να προπονηθούν λίγο οι δύο ομάδες ενώπιση των αγωνιστικών υποχρεώσεων που έχουν. Και αν θέλεις, εγώ νομίζω ότι ήταν και κατά κάποιο τρόπο χαλαρό παιχνίδι όσον αφορά τις γιορτές που έχουμε. Νομίζω ότι ήταν ένα παιχνίδι για να απλά να βρεθούμε στο γήπεδο, να μην κάτσουμε στο σπίτι, πάμε στην καφετέρια. Εντάξει, εμείς έχουμε πάρα πολλά προβλήματα. Όπως ξέρεις, από την αρχή της χρονιάς. Το γήπεδο το μεγάλο πρόβλημα. Το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι το γήπεδο. Μας έχει φέρει πάρα πολλά προβλήματα αυτό το πράγμα. Μπορώ να σου πω ότι εγώ που. Ίδια προβλήματα με το Μιλτιάδη έχετε. Ακριβώς. Είναι πολύ άσχημο να μην έχεις την έδρα σου, να μην έχεις τα αποδυτήριά σου. Ένα πολύ άσχημο πράγμα που γίνεται συνέχεια σε αυτό το γήπεδο. Ερχόμαστε και αλλάζουμε στον πάγκο. Στις ελιές. Στις ελιές. Ενώ υπάρχουν αποδυτήρια. Εγώ πραγματικά είμαι πολύ στεναχωρημένος από ό,τι γίνεται σε αυτό το γήπεδο εδώ πέρα και δεν διαθέτει αποδυτήρια, όχι στον Πάντο που είναι παράγοντας ή στον πατέρα μου ή στον Γιάννη τον Μανολόπουλο, που εντάξει, εμείς μπορεί να έχουμε καλές σχέσεις ή κακές σχέσεις με τον οποιοδήποτε. Όμως στο γήπεδο αυτό και στα αποδυτήρια αυτά πρέπει να αλλάξουν ποδοσφαιριστές, να αλλάξουν παιδιά πρώτα απ' όλα. Είναι πολύ άσχημο να μην έχεις γήπεδο και να μπορείς να αλλάξεις. Θα φύγουμε όλοι τώρα όπως είμαστε, ιδρωμένοι, και θα κάνουμε στα σπίτια μας μπάνιο. Είναι ό,τι χειρότερο υπάρχει για έναν αθλητή. Το έτος 2025 πάμε. Έτσι ακριβώς. Αυτό πιστεύεις ότι είναι θέμα Δήμου ή θέμα της ομάδας των Λαΐκων εδώ που... Εμένα δεν θα μπω στη διαδικασία. Εγώ ξέρω ότι εμείς που κάνουμε διαχείριση στο γήπεδο του ΚΤΕΛ εδώ και πάρα πολλά χρόνια δεν αφήσαμε καμία ομάδα απ' έξω και με δικιά μας έξοδα, με δική μας ταλαιπωρία ανοίγουμε, κλείνουμε και καθαρίζουμε αποδυτήρια για να μπουν παιδιά να γυμναστούν όλα αυτά τα χρόνια. Εμείς αυτό δεν το έχουμε εδώ πέρα. Μπορώ να πω ότι, και δεν τρέπομαι γιατί δεν έχω κανένα τίποτα να φοβηθώ, μια φορά μας δόθηκαν αποδυτήρια και πληρώσαμε. Τι ενίκιο? Πληρώσαμε τα αποδυτήρια. Δεν με ενδιαφέρει ποιος το έχει κάνει, αλλά είναι πολύ άσχημο γιατί η Ομόνοια έχει εξυπηρετήσει τους πάντες και τα πάντα. Ο Βαγγέλης ο Μαρινάκης παίζει η Ομόνοια ποδόσφαιρο έξω από το κτέλ και ο Βαγγέλης μένει για να εξυπηρετήσει όλες τις ομάδες που μπαίνουν και δίνει τα αποδυτήρια. Και αυτό μπορούν να σας το πούν όλες οι ομάδες και όλοι οι διαιτητές, με τι φιλοξενία παρέχουμε όλα αυτά τα χρόνια. Αν μη τι άλλο, να καθόμαστε αυτή τη στιγμή να πούμε ότι υπάρχουν αποδυτήρια εκεί και είναι κλειδωμένα και οι παίκτες και φεύγουν ιδρωμένοι και οι μισοί θα αρρωστήσουν, ή είναι ό,τι το χειρότερο για ένα μυϊκό σύστημα ενός αθλητή να φεύγει και να μην έχει κάνει ένα μπάνιο ή να μην έχει αλλάξει, να φορέσει καθαρά ρούχα. Λοιπόν, Πάντο, μετά από τα παραπονά σου για το θέμα το γηπεδικό που είναι σίγουρα μεγάλο θέμα για την Ομόνοια φέτος, πες μου, το 2025 ετοιμάζεις κάποιες μεταγραφές για να ενισχυθεί η ομάδα, να παραμείνει στην κατηγορία? Ναι, κοιτάξτε, όχι πάρα πολλά πράγματα. Νομίζω ότι μία-δύο ποιοτικές και καλές προσθήκες θέλουμε να κάνουμε. Νομίζω ότι πραγματικά δεν αξίζει τον κόπο να λέμε ότι θα κάνουμε μεταγραφές και να πετάξεις αποδυτήρια. Έτσι ακριβώς. Για μένα πρωταρχικός σκοπός είναι να συμβεί. Το ξέρετε ότι κατεβαίνω σχεδόν κάθε εβδομάδα από την Αθήνα για να τρέξω το κομμάτι που λέγεται Γιώργος Λουκαρέας. Να ανοίξει αυτό το γήπεδο. Να ευχηθούμε το 2025 να είναι καλύτερο. Να είναι καλύτερο. Από πλευράς εγκαταστάσεων. Εγκαταστάσεις είναι για μένα είναι το νούμερο ένα, γιατί για να φέρεις τα παιδιά που όντως έχουν απομακρυνθεί από το ποδόσφαιρο πρέπει να έχει συνθήκες. Αν δεν έχει συνθήκες, πώς θα τα φέρεις? Χρόνια πολλά και καλή χρονιά παντού. Χρόνια πολλά. Και καλή επιτυχία. Κάνετε κι εσείς έναν μεγάλο αγώνα. Δεν είναι εύκολο να υπάρχει μια ομάδα σε αυτή την κατηγορία από τον νομό, γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο, είναι πάρα πολλά τα έξοδα, είναι μεγάλη ταλαιπωρία. Ας ευχηθούμε να πετύχετε το καλύτερο. Παντό, η τελευταία ερώτηση. Η Καλαμάτα πιστεύεις ότι είναι η χρονιά της, η πρώην ομάδα σου? Καλαμάτα. Νομίζω ότι είναι η καλύτερη χρονιά από όλες τις τελευταίες, δηλαδή που έχει κυνηγήσει το πρωτάθλημα. Είναι πιο κοντά από ποτέ. Δεν είναι εύκολο. Έχει έναν πάρα πολύ δύσκολο αντίπαλο.
Την Κηφισιά και τον Πανιόνια. Αυτή την κατηγορία την έπαιξα πάνω από 10 χρόνια. Όπως ξέρεις, δεν παίζεται μες στο γήπεδο. Είναι πολύ καλή η ομάδα, είναι κοντά στο επίπεδο της Κηφισιάς, αλλά παίζονται και άλλα πράγματα σε αυτήν την κατηγορία. Πάντω καλή χρονιά. Μακάρι να πάνε όλα καλά και για τη Μαύρη Θύρα. Καλή χρονιά. Καλή χρονιά και υγεία. Okay. Από την Αρχαιότη. Ηλικιακά. Και λοιπόν, αρχαίος είναι. Μπορεί να είμαι πιο μικρός από εσένα, πολύ μικρός. 25 χρόνια προπονητής. Τον κύριο Δημήτρη Μαγκαφίνη έχουμε στο μικρόφωνο. Κύριε Μαγκαφίνη, δύσκολη χρονιά για το Μιλτιάδη στα τελευταία παιχνίδια του 24. Υπάρχουν κάποιες άτυχα αποτελέσματα, θα τα έλεγα εγώ. Πέστε μου, οι στόχοι στον 2025 που μπαίνει είναι να ενισχυθεί η ομάδα με κάποιους παίκτες πέρα από τον παίκτη που πήρατε πρόσφατα. Καταρχήν θέλω να πω, να ευχαριστήσω την ομάδα της Ομόνοιας που δέχτηκε να κάνουμε το παιχνίδι, το κύπελο. Ήταν μια διαδικασία που έπρεπε να το τελειώσουμε και για να εξημωρηθεί ένας παίκτης μας που είναι πολύ σημαντικός για την επόμενη αγωνιστική. Οπότε οφείλω να το πω αυτό για την ομάδα της Ομόνοιας και ήταν πάρα πολύ συνεργάσιμη. Και έτσι πρέπει να γίνεται. Όσον αφορά την ομάδα μας, είμαι 2,5 μήνες εδώ. Θεωρώ ότι η ομάδα και βάσει υλικού και βάσει δυνατοτήτων και συνθήκων έχει πάρει πολύ περισσότερους βαθμούς που ενδεχομένως να είχαν κάποιοι στο μυαλό τους. Αυτή τη στιγμή είμαστε 6 πόντους πάνω από τη ζώνη. Πριν τα Χριστούγεννα, θέλεις ένα γύρο και ένα παιχνίδι για να τελειώσει το πρωτάθλημα. Πιστεύω ότι αυτή είναι η βαθμή που δικαιούμασταν. Μπορεί να σε κάποιους αγώνες να ήμασταν πιο τυχεροί, σε άλλους πιο άτυχοι. Βάση περιπτώσει, τα τελευταία παιχνίδια τα δύο δεν ήμασταν πάρα πολύ καλοί. Είχαμε ξεμείνει και από ρόστερ, δηλαδή ήμασταν λίγοι στον αριθμό για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε την ομάδα στη διάρκεια του παιχνιδιού. Υπάρχει θετικό πρόσημο, υπάρχει συνεργασία με τον πρόεδρο, με τη διοίκηση. Εγώ είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος με τους ανθρώπους εκεί. Μένω και εκεί, όπως ξέρετε, στο χωριό και οι συνθήκες είναι πάρα πολύ καλές και ανθρώπινες και μας έχουν φιλοξενήσει πάρα πολύ. Το πρόβλημα το μεγάλο, όπως ξέρετε. Το αγκάθι, το υπεδικό. Ναι, το γήπεδο, για να αλλάξει επίπεδο αυτή η ομάδα, πρέπει να φτιαχτεί ένα γήπεδο. Τώρα, πού θα είναι αυτό το γήπεδο, εγώ τώρα ήρθα, είδα όλα τα γήπεδα της περιοχής και του Βλαχόπουλου μας βοηθάει. Κάναμε και στα φιλιατρά κάνα 2 προπονήσεις και αυτό είναι ένα θέμα. Είμαστε η ομάδα. Τεράστιο. Εγώ θα βγάλω ένα παράπονο. Είμαστε η ομάδα ΓΑΜΑ Εθνικής και αντιπροσωπεύουμε τον νομό Μεσσηνίας επάξια, πιστεύω. Και επειδή ξέρω πολλά χρόνια αυτή την κατηγορία, θεωρώ ότι κάποιες άλλες ομάδες δεν ήταν τόσο καλά στο πρώτο γύρο. Θέλω να βοηθήσετε κι εσείς. Δηλαδή, ήρθαμε εδώ, παίξαμε κύπελλο και βλέπω 5 κάμερες. Εκεί κάτω, όταν παίζουμε, δεν υπάρχει κανένας. Είναι οι αποστάσεις. Δεν ξέρω αν είναι οι αποστάσεις, αλλά ο Μιλτιάδης είναι ομάδα της Μεσσηνίας. Σίγουρα. Έτσι δεν είναι. Και μετά την Καλαμάτα είναι η καλύτερη ομάδα του νομού. Αυτή τη στιγμή. Και στο ρόστερ μας μέσα υπάρχει ένα 60-70% με Μεσσήνιους ποδοσφαιριστές. Δεν υπάρχουν πάρα πολλοί ξένοι. Οπότε θέλω να αντιστηρίξετε αυτή την προσπάθεια. Σας το λέω σε ένας άνθρωπος ουδέτερος και άσχετα αν είμαι επαγγελματίας, αλλά στον τόπο που ζω εκεί βλέπω ότι είναι υποβαθμισμένα λίγο σε αυτό το κομμάτι. Πρέπει ο Δήμαρχος να το καταλάβει αυτό. Ο Δήμαρχος, δεν ξέρω, εγώ δεν έχω. Επειδή τα δημοτικά γήπεδα τώρα. Δεν είναι μόνο το γήπεδο, είναι και εσείς να έρθετε λίγο πιο κοντά. Να έρθετε στα παιχνίδια όταν δεν παίζει Καλαμάτα. Να έρθει μια κάμερα εκεί να τραβήξει το παιχνίδι μας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν παίζουμε μόνοι μας. Δηλαδή, αισθανόμαστε και εγώ και οι ποδοσφαιριστές πολλές φορές ότι δεν ασχολείται κανένας μαζί μας. Βέβαια, είμαστε μια γροθιά σαν ομάδα. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Ελπίζω ότι θα πείσω τους υπεύθυνους του καναλιού να το δείξουμε ζωντανό αυτό το παιχνιδάκι για να δει ο κόσμος το Μιλτιάδη και να έρθει πιο κοντά στην ομάδα και να τη στηρίξει. Μακάρι να γίνει. Προσπαθήστε να τους πείσετε εσείς και εμείς πιστεύω θα βάλουμε έτσι μια καλή εμφάνιση, θα τα δώσουμε όλα και όπως είδατε μέσα στο γήπεδο, αν και δεν είναι καλό το γήπεδο, μέσα στο γήπεδο τουλάχιστον όσο Μεγουάλα και πριν, αλλά δεν έχουμε δεχτεί γκολ. Είναι το όπλο μας το γήπεδο αυτό. Παίζουμε με μια ομάδα η οποία έχει τη δυναμική του πρωταθλητισμού, μια ομάδα την οποία την υπηρέτησα πέρσι όλη τη χρονιά και κάναμε πρωταθλητισμό. Πιστεύω όμως ότι θα ενισχυθεί η ομάδα. Δεν ξέρω αν είναι έτοιμοι οι παίκτες για το συγκεκριμένο παιχνίδι, αλλά μέχρι ύστερα από 2 εβδομάδες θα είμαστε πιο γεμάτοι να μπορέσουμε στο δεύτερο γύρο να πάμε την ομάδα πιο άνετα στην παραμονή. Δημήτρη, ποιος είναι που είναι τα χρονιά. Καλή χρονιά να ευχηθώ. Και σε εσάς το καλές ίδιο. επιτυχίες. Σε όλους σας. Ποδοσφαιρικές και καλή υγεία και οικογενειακή. Να είστε καλά. Όσον αφορά το μεταγραφικό κομμάτι, πού στοχεύετε, σε τι στοιχεία στοχεύετε, Έχουμε κινηθεί να έρθουν 2 νεαροί ποδοσφαιριστές
ηλικιακά εννοώ. Γιατί όπως ξέρετε φύγανε 2, ο Καψάλης και θα φύγει ακόμα ένας. Ναι. Και υπάρχουν 3 παίκτες στον άξονα, οι οποίοι γίνονται συζητήσεις για να ενσωματωθούν στην ομάδα. Καταλαβαίνετε ότι η περίοδος του Ιανουαρίου είναι δύσκολη, γιατί όλοι οι παίκτες είναι σε ομάδα, δεν είναι ελεύθεροι παίκτες. Ναι. Οπότε αυτή τη στιγμή δεν είναι κάτι ανακοινώσιμο αν οι παίκτες δεν πάρουν τα δελτία μεταβολών στις ελευθέρες τους. Στη Μεσσηνία έχετε εντοπίσει κάποιο στόχο μεταγραφικό από. Ναι, αλλά πιστεύω ότι είναι δύσκολο να γίνει αυτή τη στιγμή. Πιστεύω ότι αυτό θα γίνει το καλοκαίρι, γιατί όπως ξέρετε από το 2007 και 2008 θα είναι μικρή του χρόνου. Είναι δύσκολο. Αυτή τη στιγμή προέχει να ενισχυθεί η ομάδα για να παραμείνει στην κατηγορία. Η ουσία μετράει. Τι βλέπεις, θα σωθεί ο Μιλτιάδης ή όχι? Είναι ερώτηση άστοχη, πιστεύω αυτή. Συγγνώμη. Ο προπονητής πιστεύω ότι θα σωθεί. Πιστεύω στη δουλειά μου, πιστεύω στη συνεργασία που έχω με τους ανθρώπους. Βλέπουμε με 2 νίκες πας ψηλά, με 2 ήττες πας χαμηλά. Είναι δύσκολο το πρωτάθλημα. Είμαι πάρα πολλά χρόνια σε αυτό το πρωτάθλημα και φέτος είναι ακόμα πιο δύσκολο. Είναι δύσκολο το. Δεν είναι εύκολο κομμάτι. Θα το παλέψουμε όμως για να κρατήσουμε την ομάδα στην κατηγορία και μακάρι να βγει και ο πρωταθλητής του νομού, να υπάρχουν 2 ομάδες του χρόνου. Λοιπόν, καλή συνέχεια. Το πρόγραμμα τι προβλέπει, γιατί είναι την επόμενη αγωνιστική. Παίζουμε, κάνουμε προπονήσεις κανονικά όλη τη εβδομάδα εκτός από τη μέρα της πρωτοχρονιάς, την Τετάρτη. Όλη η εβδομάδα θα είναι αγωνιστική εβδομάδα. Δεν φύγαμε, δηλαδή κάναμε ήδη 2 προπονήσεις πριν. Κάναμε και το παιχνίδι σήμερα που ήταν μια καλή προπόνηση και για κάποια παιδιά που δεν παίξανε. Θεωρώ ότι θα είμαστε έτοιμοι για την τελευταία αγωνιστική του πρώτου γύρου, την πρώτη αγωνιστική του χρόνου. Καλή πρωτοχρονιά, Δημήτρη. Ναι, θα μπει, πέρασε εργομετρικά τεστ και κάποιοι άλλοι παίχτες από μακριά που θα έρθουν πάλι και αυτοί θα πάνε στην Αθήνα. Θα περιμένουμε τα χαρτιά του, το οποίο είναι ξένος ποδοσφαιριστής, δεν είναι Έλληνας, και θα δούμε. Κότσο για τον Όμιλο, θα μας πείτε κουβέντα για τις ομάδες. Κοιτάξτε να δείτε, ο Όμιλος είναι ένας όμιλος με διαφορετικά χαρακτηριστικά. Έχει πάρα πολλά πλαστικά γήπεδα. Δεύτερον, έχει μεγάλα ταξίδια, τα νησιά. Που σημαίνει ότι είναι και μεγάλα τα ταξίδια, δηλαδή οι ομάδες κουράζονται στα εκτός έδρας, αλλά και επίπονο οικονομικά. Θεωρούσα από την αρχή έτσι, αν και ήμουν στο δεύτερο όμιλο τα τελευταία 3 χρόνια, θεωρούσα ότι βλέποντας αυτόν τον όμιλο ότι ο πρώτο φαβορί θα είναι Αρτάκη και Κόνηθος.